Όπως χρησιμοποιούμε τα γράμματα της αλφαβήτου για να μιλήσουμε, να γράψουμε και να διαχειριστούμε γενικά τη γλώσσα μας, έτσι και για τη μουσική χρησιμοποιούμε τις νότες ή φθόγκους που είναι 7 στο σύνολό τους. Ντο, ρε, μι, φα, σο, λα, σι. Επειδή κάθε νότα έχει το δικό της ύψος, επινοήθηκε μετά από πολλά στάδια εξέλιξης ένα σύστημα το οποίο επιτρέπει το μουσικό να γράψει και να διαβάσει τις νότες με τις σωστές σχέσεις ύψους μεταξύ τους. Έτσι λοιπόν, η τελική μορφή αυτού του συστήματος είναι το πεντάγραμμο, πάνω στο οποίο γράφονται όλοι οι φθόγκοι. Οι 5 αυτές παράλληλες γραμμές που σχηματίζουν το πεντάγραμμο έχουν ίση απόσταση μεταξύ τους και μετρώνται πάντοτε από κάτω προς τα πάνω. Η απόσταση μεταξύ αυτών των γραμμών είναι τα 4 διαστήματα. Επομένως, οι θέσεις των φθόγκων που γράφονται στο πεντάγραμμο είναι οι γραμμές και τα διαστήματα του πενταγράμμου. Όσο πιο ψηλά ανεβαίνουν οι φθόγκοι στο πεντάγραμμο, τόσο πιο οξύς είναι, και όσο πιο χαμηλά κατεβαίνουν, τόσο πιο χαμηλή. Το ύψος των ήχων που χρησιμοποιούμε στη μουσική δεν περιορίζεται στο πεντάγραμμο, οπότε όταν υπάρχει ανάγκη, μπορούμε να γράψουμε νότες πάνω και κάτω από αυτό, αφού όμως προσθέσουμε εμείς τις γραμμές, που τις ονομάζουμε βοηθητικές γραμμές. Οι βοηθητικές γραμμές γράφονται στην ίδια απόσταση μεταξύ τους και σε τόση όσο σχηματίζουν οι γραμμές του πενταγράμμου. Στην αρχή του πενταγράμμου γράφουμε πάντοτε ένα σχήμα που λέγεται κλειδί, το οποίο δηλώνει τα ονόματα των φθόγκων στο πεντάγραμμο. Στην δεύτερη γραμμή του πενταγράμμου, από την οποία αρχίζει να σχηματίζεται το κλειδί, γράφεται η νότα Sol, η οποία παίρνει το όνομά της από το κλειδί που γράψαμε και το οποίο ονομάζεται κλειδί του Sol. Η σειρά των φθόγκων στο πεντάγραμμο είναι ίδια με την σειρά των ονομάτων που είπαμε προηγουμένως. Ντο, ρε, μι, φα, σο, λα, σι. Έτσι, αφού το κλειδί Sol μας δίνει το όνομα Sol στην δεύτερη γραμμή του πενταγράμμου, οι υπόλοιπες νότες παίρνουν τη θέση τους στο πεντάγραμμο, καθώς και κάτω ή πάνω σε αυτό. Δεν υπάρχει καθορισμένος αριθμός στις βοηθητικές γραμμές που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Ανάλογα με τις ανάγκες μας, προσθέτουμε πάνω ή κάτω από το πεντάγραμμο όσες βοηθητικές γραμμές χρειαζόμαστε κάθε φορά. Κάθε ήχος, επομένως κάθε φθόγκος, έχει μια διάρκεια. Ως μέτρο αναφοράς, έχουμε τη μονάδα που στη μουσική λέγεται ολόκληρο. Το ολόκληρο έχει τις υποδιαιρέσεις του, που φτάνουν και τις 64 χρονικές αξίες. Έχουμε επομένως το ολόκληρο που έχει αξία 4 χρόνους, το μισό με αξία 2 χρόνους, το τέταρτο με 1 χρόνο, το 8ο με μισό χρόνο. Η υποδιαίρεση συνεχίζεται με το 16ο που έχει αξία το 1 τέταρτο του χρόνου, το 32ο με αξία 1 8ο του χρόνου και το 64ο με αξία το 1 16ο του χρόνου. Ας ακούσουμε τώρα τις διάρκειες από κάθε αξία. Στο ηχητικό απόσπασμα που ακολουθεί, θα ακούσουμε τις διάρκειες των φθόγκων συνοδευόμενες από μετρονόμο που χτυπάει κάθε χρόνο, δηλαδή στα τέταρτα. Σε ένα κομμάτι, η συνέχεια των φθόγκων μπορεί να διακοπεί για λίγο και να συνεχιστεί μετά. Αυτή η διακοπή λέγεται παύση. Και επειδή θα πρέπει να γνωρίζουμε τη χρονική διάρκεια κάθε διακοπής που γίνεται, χρησιμοποιούμε αντίστοιχα σημάδια με αυτά των αξιών που είδαμε προηγουμένως. Η στιγμή διαρκείας είναι μια μικρή τελεία που γράφεται δίπλα και δεξιά ενός φθόγκου και του προσθέτει το μισό της αξίας του. Ο φθόγκος που έχει αυτή την τελεία ή αλλιώς στιγμή λέγεται παριστυγμένος φθόγκος. Έτσι λοιπόν, το παριστυγμένο ολόκληρο διαρκεί 3 μισά, επομένως 6 χρόνους. Το παριστυγμένο μισό 3 τέταρτα, επομένως 3 χρόνους. Το παριστυγμένο τέταρτο διαρκεί 3 όγδα, επομένως 1,5 χρόνο. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να μετρήσουμε και τους παριστυγμένους φθόγκους μικρότερων διαρκειών. Δίπλα από έναν φθόγκο μπορούν να υπάρξουν και 2 τελείες. Τότε ο φθόγκος λέγεται διπλός παριστυγμένος. Εδώ η διπλή στιγμή προσθέτει το μισό και το 1 τέταρτο της αξίας του φθόγκου, όπως φαίνεται και στο παράδειγμα.
Η σύζευξη διαρκείας είναι μια καμπύλη γραμμή που ενώνει δύο φθόγκους που έχουν το ίδιο ύψος ανεξάρτητα από την χρονική τους αξία. Στην εκτέλεση η νότα δεν επαναλαμβάνεται, αλλά εκτελείται ως συνέχεια της προηγούμενης. Έτσι προστίθεται οι αξίες τους και εκτελούνται σαν ένας φθόγκος που έχει χρονική διάρκεια το άθροισμά τους. Το πεντάγραμμο χωρίζεται με κάθετες γραμμές που λέγονται διαστολές. Στο τέλος ενός μουσικού κομματιού γράφονται πάντοτε δύο διαστολές δίπλα-δίπλα που λέγονται και οι δύο μαζί διπλή διαστολή. Οι διαστολές χρησιμεύουν για να χωριστεί το πεντάγραμμο σε ίσες αποστάσεις και μας καθορίζουν το μέτρο. Σχηματικά λοιπόν το μέτρο είναι η απόσταση μεταξύ δύο διαστολών, όπου μέσα σε αυτό περιέχονται οι φθόγκοι και οι παύσεις. Το παράδειγμα που βλέπουμε είναι ο τρόπος με τον οποίο γράφουμε το μουσικό απόσπασμα που θα ακούσουμε τώρα. Εδώ το κάθε μέτρο έχει συνολική διάρκεια 4 χρόνους ή αλλιώς 4 τέταρτα. Μέχρι τώρα, αναφερθήκαμε στις αξίες των φθόγκων, οι οποίες πάντοτε χωρίζονται σε δύο μικρότερες που είναι ίσες μεταξύ τους, όπως για παράδειγμα το ολόκληρο που χωρίζεται σε 2 μισά, το μισό σε 2 τέταρτα, το τέταρτο σε 2 όγδοα και ούτω καθεξής. Αν θέλουμε να χωρίσουμε όμως ένα μέρος του μέτρου σε 3 ίσες αξίες, αυτό γίνεται με τη χρήση του τρίχου. Το τρίχο είναι 3 νότες που σημειώνεται με τον αριθμό 3 πάνω ή κάτω από αυτές και προαιρετικά με μια καμπύλη γραμμή. Το σύνολό τους ισούται με την αμέσως μεγαλύτερη αξία. Μπορούμε να ακούσουμε ένα ηχητικό παράδειγμα για να δούμε την χαρακτηριστική διάρκεια των τρίχων. Οι αποστάσεις που σχηματίζουν οι φθόγκοι μεταξύ τους δεν είναι όλες ίδιες. Στην διατονική σκάλα του παραδείγματος σχηματίζονται δύο ειδών αποστάσεις ή διαστήματα, ο τόνος και το ημιτόνιο, που είναι το μισό του τόνου. Στην διατονική σκάλα, μόνο δύο αποστάσεις είναι ημιτόνια που σχηματίζονται μεταξύ των φθόγκων μι φα και σι ντο. Οι υπόλοιποι φθόγκοι έχουν απόσταση τόνου μεταξύ τους. Τώρα, αν μεταξύ δύο ήχων που απέχουν έναν τόνο, έστω ντο και ρε, θέλουμε να ακουστεί ένας άλλος ήχος, τότε αυτό θα απέχει ένα ημιτόνιο από το ντο και ένα ημιτόνιο επίσης από το ρε. Επειδή όμως δεν έχουμε άλλο όνομα φθόγκου μεταξύ του ντο και ρε για να δηλώσουμε τον ενδιάμεσο ήχο, χρησιμοποιούμε τα ίδια ονόματα ντο και ρε, βάζοντας όμως μπροστά από τον φθόγκο ένα σημάδι που θα μας δείχνει ότι ο φθόγκος ανέβηκε κατά ένα ημιτόνιο ή ένα άλλο σημάδι που μας δείχνει ότι ο φθόγκος κατέβηκε ένα ημιτόνιο. Έτσι αυτό που κάναμε σε αυτή την περίπτωση ήταν να αλλάξουμε, αλλιώς να αλλοιώσουμε το φυσικό ύψος του φθόγκου. Οπότε αλλίωση λέγεται η αλλαγή ύψους ενός φυσικού φθόγκου. Τα σημάδια που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στην γραφή για να μεταβάλουμε το ύψος ενός φθόγκου λέγονται σημεία αλλοιώσεως και είναι 3. Η δίεση, η ύφεση και η ανέρεση. Η δίεση ανεβάζει ένα φθόγκο κατά ένα ημιτόνιο και γράφεται πάντοτε μπροστά από αυτόν. Ας δούμε πώς ακούγονται στο παράδειγμά μας οι φθόγκοι με δίεση. Η ύφεση κατεβάζει έναν φθόγκο κατά ένα ημιτόνιο και γράφεται πάντοτε μπροστά από αυτόν. Ας δούμε πώς ακούγονται στο παράδειγμά μας οι φθόγκοι με ύφεση. Την ανέρεση την χρησιμοποιούμε όταν ένας φθόγκος έχει αλλοιωθεί και θέλουμε να τον επαναφέρουμε στο φυσικό του ύψος. Μπορούμε να το ακούσουμε και στο παράδειγμα που ακολουθεί.